Έλα, έλα. Έλα, γύρνα, γύρνα. Έλα, κάνε. Το μαλάκα. Ο άλλος γιατί τρέχει. Έλα Μίτσο, εντάξει. Θα το περάσω στο YouTube. Κάτσε να δει. Ναι. Έλα εντάξει. Έλα από εδώ, γεια σας. Κατσάνο, έλα. Μια ολόσωμη. Έλα. Κάτσε να σε βγάλω, κάτσε. Με αυτό εσύ. Έλα. Κάνα χρυσή, ρε. Έλα. Έλα σου πω, τι είναι οι παοξίδες? Τι είναι, πες. Ρωτάει. Βουλγαρή είναι, τι είναι? Έτσι. Κατέβα. Μπράβο, και θέλω άλλη δημοσιότητα, εντάξει. Τι είναι οι παοξίδες? Πούστιδες, οι Βάζελοι, οι Εξίδες, οι Ολυμπιακοί. Έτσι. Πού πας ρε? Κάτσε λίγο, έλα, κάτσε λίγο. Ναι, ένα αυτόγραφο, σε παρακαλώ Μίτσο. Κατσάνο, έλα εδώ. Έλα. Ένα αυτόγραφο. Σοβρακί μου. Τι είναι αυτό ρε? Πού πας ρε, περίμενε, πού πας? Κάτσε κόλλα ρε. Πού πας ρε? Δεν τραβάω ρε. Τι έγινε εσείς Ολυμπιακός Βόλου.